όλα τα εργαλεία γνώσης μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε για να πετύχουμε το σκοπό μας. Ποιος είναι ο στόχος? Ο στόχος είναι την άμορφη πέτρα να την κάνουμε έργο τέχνης. Είμαστε μια οικογένεια καλλιτεχνών με παράδοση και οικογενειακή και σαν έθνος ελληνικό έχουμε μεγάλη παράδοση στις τέχνες και στις επιστήμες από τους αρχαίους Έλληνες. Ο πατέρας μου ήταν γλύπτης, συνέχισα εγώ και προσπαθώ να περάσω όλη αυτή τη γνώση στα παιδιά μου, αφού αποφάσισαν και αυτοί να ασχοληθούν με αυτή την τέχνη, την γλυπτική. Καταρχάς, εγώ ξεκίνησα αρκετά νέος, όπως και τα παιδιά μου. Γύρω στα 15 χρονών πήγα στο νυχτερινό σχολείο για να είμαι στο εργαστήριο και να μπορώ να μάθω όλη αυτή τη τέχνη της μαρμαροτεχνίας, πέρα από τη γλυπτική, η οποία είναι μια τέχνη δύσκολη και χρειάζεται πολύς χρόνος να μπορέσεις να μάθεις τα μυστικά της, να δουλέψεις το μάρμαρο, να το κάνεις να μιλήσει. Το κάνεις τέχνη και όχι απλά να δουλεύεις πάνω στο μάρμαρο. Μαρμαροτεχνίτες υπάρχουν πολλοί, γλύπτες όμως είναι πολύ δύσκολο. Μέχρι τώρα που είμαι 64 χρονών, δεν υπάρχει κάτι άλλο να ασχολούμαι παρά μόνο με την τέχνη της γλυπτικής στο μάρμαρο. Η ιστορία της Ελλάδας στη γλυπτική είναι πολύ μεγάλη και πολύ σημαντική. Επειδή λοιπόν πολύ μεγάλο μέρος της γνώσης των αρχαίων γλυπτών, Ελλήνων γλυπτών, έχει χαθεί μέσα από τους αιώνες που έχουν περάσει από την αρχαία εποχή, έχω προσπαθήσει πολύ και προσπαθώ ακόμη να ανακαλύψω πάλι τις αρχαίες τεχνικές επεξεργασίας και γλυπτικής επάνω στο μάρμαρο. Πώς το κάνω αυτό? Το κάνω κοιτώντας πάρα πολύ προσεκτικά τα αρχαία γλυπτά και ειδικά τα ημιτελή γλυπτά, τα οποία μου δείχνουν τα ίχνη των εργαλείων που χρησιμοποιούσαν οι αρχαίοι γλύπτες και τον τρόπο που δουλεύανε με αυτά τα εργαλεία. Βλέπω λοιπόν και τη μορφή τους και τον τρόπο που δουλευόντουσαν τα έργα με αυτά τα εργαλεία. Είμαι σίγουρος ότι ο χρόνος της ζωής μου δεν επαρκεί για να μπορέσω να τα ανακαλύψω όλα. Έχω φτάσει σε ένα σημείο και προσπαθώ ακόμη. Προσπαθώ λοιπόν όλη αυτή τη γνώση να την περάσω στα παιδιά μου και ίσως κάποιος από τα παιδιά μου να συνεχίσει όλη αυτή την έρευνα. Αυτό είναι το πλάνο τουλάχιστον. Να συνεχίσουμε αυτή την ανακάλυψη και αυτό το ταξίδι στην τέχνη. Το έχουμε το πάθος. Εγώ θυμάμαι τον εαυτό μου 5 χρονών να έρχομαι στον πατέρα μου το εργαστήριο, να βλέπω όλα αυτά τα αγάλματα και να είναι κάτι μαγικό για εμένα, να πιάνω τα εργαλεία, να προσπαθώ να σκαλίσω, οπότε για εμένα ήταν πολύ φυσικό το να ακολουθήσω το επάγγελμα. Ο πατέρας μου δεν μας πίεσε ποτέ, απλά τι μας είπε, στα 15 θυμάμαι σαν τώρα, μας είπε: παιδί μου, μπορείς να κάνεις ό,τι θες στη ζωή σου, αλλά αν θες να ακολουθήσεις αυτό το μονοπάτι, πρέπει να ξεκινήσεις τώρα. Και έτσι πήρα την απόφαση κι εγώ και πήγα στο νυχτερινό σχολείο, ξεκίνησα να είμαι εδώ το πρωί, να εργάζομαι και μετά στο πανεπιστήμιο το ίδιο πράγμα. Γιατί δεν μπορείς να αποφασίσεις ξαφνικά στα 35 σου θα γίνω γλύπτης και να περιμένεις να φτάσεις σε ένα πάρα πολύ υψηλό επίπεδο. Για να φτάσεις στο υψηλό επίπεδο θέλει δεκαετίες. Οπότε αυτός είναι ο δρόμος που διάλεξα. Και εγώ θυμάμαι όταν ήμουν μικρός να μπαίνω μέσα στο εργαστήριο εδώ πέρα και να βλέπω όλα αυτά τα γλυπτά και να ενθουσιάζομαι και η φαντασία μου να διεγείρεται και να αρχίζω να σκέφτομαι διάφορα πράγματα που θα ήθελα να τα δω στο μάρμαρο. Πάντα με ενθουσίαζε το ότι παίρνουμε έναν όγκο μαρμάρου
και ξαφνικά αυτός ο όγκος ξεκινάει και παίρνει μορφή και γίνεται κάτι. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και έχω αποφασίσει έτσι και εγώ να ακολουθήσω αυτή την τέχνη όσο καλύτερα μπορώ, έτσι, και με πάθος και με αγάπη. Να μάθω πράγματα για να την συνεχίσω. Δεν είναι εύκολη τέχνη, είναι μια πολύ δύσκολη τέχνη και αν δεν σου αρέσει, αν δεν το επιλέξεις να το κάνεις, δεν μπορείς να το κάνεις. Αν δεν σου αρέσει, δεν μπορείς να το κάνεις. Ναι, μας επηρεάζει. Το αγαπάει πολύ και αυτή την αγάπη του την αντιλαμβανόμαστε και μεγαλώνει και για μας η αγάπη για την τέχνη. Όλα τα πράγματα έχουν μία αρχή. Η αρχή για εμάς ήταν ο πατέρας μου. Και φυσικά και εγώ επηρεάστηκα, γιατί και εγώ σαν παιδάκι παρακολουθούσα τον πατέρα μου να δουλεύει το μάρμαρο να δίνει μορφή στην άμορφη πέτρα και οπωσδήποτε υπήρχε η απορία. Πώς μπορεί ο πατέρας μου να φτιάχνει αυτά τα πράγματα? Η απορία με τα χρόνια έγινε μεγάλη αγάπη. Και τη στιγμή που γίνεται αγάπη, αρχίζονται και ανοίγονται δρόμοι μπροστά σου. Κακά τα ψέματα, είναι πολύ δύσκολο, είναι βράχος, είναι πέτρα. Πάρα πολλοί παλεύουν με την πέτρα. Όταν παλεύεις με την πέτρα, η πέτρα θα σε νικήσει. Πρέπει να βρεις τον τρόπο να συνδιαλέγεσαι με την πέτρα. Πρέπει να γίνεις φίλος με το μάρμαρο, με το υλικό σου. Όλα μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε, όλα τα εργαλεία γνώσης μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε για να πετύχουμε το σκοπό μας. Ποιος είναι ο στόχος? Ο στόχος είναι την άμορφη πέτρα να την κάνουμε έργο τέχνης. Άρα ό,τι κάνουμε εδώ πέρα, ό,τι βλέπετε, ό,τι γλυπτό βλέπετε, από το πιο μικρό ως το πιο μεγάλο, γίνεται 3 φορές. Πρώτα στον πυλό, μετά στο γύψο και μετά αντιγράφουμε από το γύψο στο μάρμαρο. Και μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία πρέπει να τη θασεύσεις τον εαυτό σου. Είναι σαν μια μάχη, περνάς από πολλά στάδια. Είναι ένα ταξίδι για την ακρίβεια, περνάς πολλά στάδια. Περνάς το στάδιο του ενθουσιασμού, περνάς το στάδιο της αμφισβήτησης, περνάς το στάδιο ότι τελικά κάτι έχει αρχίσει και σχηματίζεται και στο τέλος έχεις ένα μικρό παραθυράκι που μπορείς να απολαύσεις αν όλα έχουν πάει καλά, το έργο σου ολοκληρωμένο. Για εμένα δεν υπάρχει μια στιγμή που είμαι πιο ευτυχής από όλες τις άλλες. Όπως είπε ο αδερφός μου, σε κάθε στάδιο έχει τα καλά του και τα κακά του. Κάθε στάδιο έχει τις ομορφιές του και τις δυσκολίες του, οπότε δεν μπορώ να πω ότι αυτό μου αρέσει περισσότερο. Γιατί ένας γλύπτης πρέπει να ξέρει τόσα πολλά διαφορετικά πράγματα για να φτάσει στο τελικό αποτέλεσμα. Από το σχέδιο, όπως είπε ο πατέρας μου, από συγκόλληση σιδήρων για να φτιάξεις ένα σκελετό, να χτίσεις τον πυλό, μετά να δουλέψεις τον πυλό, μετά να ξέρεις πώς να φτιάξεις τα γύψινα καλούπια, μετά να ξέρεις πώς να κάνεις την αντιγραφή από το καλούπι στο μάρμαρο. Όλη αυτή η διαδικασία είναι τόσα πολλά πράγματα που όλα έχουν τα καλά τους και τα κακά τους. Αυτό όμως που έλεγε ο Αλέξανδρος, ότι ναι, στο τέλος χαίρεσαι όταν βλέπεις το έργο σου. Για μένα προσωπικά ξεκινάει ένα άλλο ταξίδι εκείνη τη στιγμή. Γιατί εκείνη τη στιγμή βλέπω το έργο μου και το κρίνω. Και βλέπω πράγματα που δεν είδα την ώρα που το έφτιαχνα. Και την επόμενη φορά το επόμενο έργο είναι η καλυτέρευση, είναι το προχώρημα της καλλιτεχνικής παιδείας μου και του αποτελέσματος που θα βγάλω στο επόμενο έργο. Η συνεχής αμφισβήτηση του εαυτού μου μπορεί να είναι λειτουργική, μπορεί να είναι δύσκολη, παρά για αποτέλεσμα όμως. Γι' αυτό είναι ο καλύτερος. Αυτός από τους καλύτερους. Ίσως μέχρι στιγμής αυτό που θεωρώ ότι ήταν ένα επίτευγμα, γιατί ήταν πάρα πολύ δύσκολο σε όλη την δημιουργία του και τελικά το αποτέλεσμα δεν με απογοήτευσε, είναι η δόξα στα Ψαρά, στο νησί των Ψαρών,
στον Ψαρών την ολόμαυρη ράχη, που λέει και το ποίημα. Η μεταφορά του έργου του Γίζη, του ζωγραφικού πίνακα του Γίζη, στη γλυπτική του απόδοση στο μάρμαρο, η οποία, ναι, για μένα είναι κάτι το μέχρι στιγμής ίσως το σημαντικότερο έργο που έχω κάνει, μαζί φυσικά και με την νίκη στο Μαραθώνα, που εκείνο βέβαια είναι μπρούτζινο έργο, αλλά δεν έχει να κάνει. Είναι δύο έργα για τα οποία είμαι περήφανος. Συμφωνώ με τον πατέρα μου. Ευχαριστούμε πολύ. Δηλαδή, δεν ψάχνουμε το καλό στα πολλά. Αυτό είναι. Λίγα και καλά. Λίγα και καλά. Αυτό. Ναι.